Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε? Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο στο κανάλι μου. Σήμερα, από ό,τι είδατε και από τον τίτλο του βίντεο, θα μιλήσουμε για σκούρες αποχρώσεις κραγιόν και πώς μπορούμε να τις συνδυάσουμε με τα μάτια, με το ρούζ κτλ. Πάμε να ξεκινήσουμε. Σήμερα θα μιλήσουμε για σκούρες αποχρώσεις κραγιόν, όπως σας προείπα. Δεν τις τολμάνε όλοι, η αλήθεια είναι αυτή και εγώ μερικές φορές είμαι λίγο διστακτική. Κάπως μου φαίνεται, ας πούμε, όταν φοράω ένα σκούρο κραγιόν. Νιώθω ότι κάτι μερικές φορές δεν μου κολλάει. Είναι ανάλογα με τη διάθεση. Βέβαια, αν το τολμήσετε μία φορά και με σωστούς συνδυασμούς, ρούζ, μακιγιάζ ματιών, βάση και τα λοιπά, θα δείτε ότι θα το εντάξετε μέσα στη ρουτίνα σας και θα το έχετε και σαν επιλογή για ένα διαφορετικό make-up look. Πιο νουάρ, πιο σκοτεινό, πιο χειμωνιάτικο, γιατί κακά τα ψέματα ένα σκούρο κραγιόν στα χείλη προσδίδει ένα μυστήριο. Θα σας δείξω κάποιες αποχρώσεις, τις έχω χωρίσει έτσι από πιο κόκκινα, λίγο σκούρα μπορντό μέχρι καφέ κεραμιδο κόκκινα. Θα ξεκινήσω με αποχρώσεις του μπορντό, ροζ, σκούρο, καφέ ροζ, τέλος πάντων όπως θέλετε, επειδή στα χρώματα είμαι σούπερ στην περιγραφή. Θα ξεκινήσω όπως τα πιάσα εδώ τώρα τυχαία με ένα liquid lipstick από τα Sephora. Ο αριθμός πίσω δεν φαίνεται και πολύ καλά, δεν ξέρω αν ζουμάρει κάμερα και μπορείτε να το δείτε. Εγώ πάντως δεν μπορώ να το καταλάβω. Είναι, ξέρετε, από την πασίγνωστη σειρά που έχουν τα Sephora με τα liquid lipstick, τα οποία μόλις τα βάλεις τα ξεχνάς μετά. Εμένα, να σας πω την αλήθεια, δεν μου πολύ αρέσουν γιατί μου ξηραίνουν ιδιαίτερα τα χείλη. Βέβαια θα μου πεις ότι παίζει ρόλο γιατί η ενυδάτωση έχεις από κάτω. Συμφωνώ, ναι, αλλά θέλω τα κραγιόν που φοράω να είναι άνετα στα χείλη, δεν θέλω να τα νιώθω ότι είναι σαν τατουάζ. Είναι αυτή η απόχρωση, είναι μια απόχρωση κερασί, σκούρα κερασί. Τώρα, τι θα γίνει? Θα το δοκιμάσω στα χείλη μου για να μπορέσετε να δείτε και τις αποχρώσεις και έχω φέρει και 3 μολυβάκια χιλιών, τα οποία θα τα χρησιμοποιήσω σαν πασπαρτού για τις αποχρώσεις που έχω να σας δείξω. Η πρώτη είναι αυτή, μια πιο καφέ, λίγο πιο κόκκινη και μια πιο έτσι μπορντο σκούρα ροζ. Με αυτές λοιπόν τις αποχρώσεις θα συνδυάσω και τα κραγιόν που θα σας δείξω. Με αυτή την απόχρωση θα χρησιμοποιήσω το συγκεκριμένο, είναι από την MUA, η Razzleberry. Είναι μια πάρα πολύ ωραία απόχρωση πασπαρτού που ταιριάζει με όλα τα κόκκινα. Εγώ θα την εφαρμόσω τώρα γρήγορα στα χείλη. Βέβαια, όταν είναι το κραγιονάκι υγρό και ματ, μπορείτε να το βάλετε και χωρίς περίγραμμα. Δεν υπάρχει κίνδυνος δηλαδή να φύγει γύρω από τις γραμμές. Από ό,τι βλέπετε είναι ένα κόκκινο με μπλε υποτόνους που ροζίζει, ταιριάζει υπέροχα με τα κόκκινα κραγιόν όπως σας είπα και πριν. Φυσικά να ξέρετε ότι ό,τι περίγραμμα βάλετε επηρεάζει σε κάποιο βαθμό την απόχρωση του κραγιόν που θα έχετε από κάτω. Είναι μια πολύ ωραία απόχρωση αυτή. Βέβαια στην κάμερα φαίνεται λίγο πιο ανοιχτή από ό,τι είναι στην πραγματικότητα. Τώρα, αναρωτιέστε πολλές φορές όταν βάζετε ένα κόκκινο κραγιόν ή ένα σκούρο κραγιόν τι ρούζ θα βάλετε για να μην φαίνεται στο πρόσωπο τσίρκο. Έχω φέρει 2 ρουζάκια τα οποία θεωρώ ότι ταιριάζουν πάρα πολύ με τις αποχρώσεις στις σκούρες. Είναι και τα 2 από τη MAC. Είναι αυτές οι αποχρώσεις. Μη σας φοβίζουνε, δεν φαίνονται έτσι στο πρόσωπο, είναι με χτίσιμο η απόδοσή τους. Το πρώτο είναι νομίζω αυτό εδώ, Film Noir,
λέγεται, το οποίο είναι ένα καφέ σκούρο, και το δεύτερο λέγεται Sketch. Είναι ένα μπορντο σκούρο καφέ. Τώρα, με αυτό το κραγιονάκι αναρωτιέσαι τι ρούζ θα βάλετε. Εγώ φυσικά έχω κάνει τη βάση μου. Έχω βάλει foundation, έχω βάλει bronzer σε πολύ ανοιχτή απόχρωση με γυαλάδες. Θα βάλω από αυτό το ρούζ, το οποίο έχει αυτούς τους μόβ υποτόνους. Μπορεί να σας φαίνεται άκυρο με το κόκκινο κραγιόν, βέβαια όπως σας είπα δεν φαίνεται έτσι όπως στην κάμερα, στην πραγματικότητα είναι πιο σκούρο κεράσι κόκκινο. Παίρνω ένα πινελάκι το οποίο είναι από τη Real Techniques, είναι το συγκεκριμένο για ρούζ, βέβαια εγώ το έχω και για άλλες χρήσεις, και θα πάω τώρα εδώ να εφαρμόσω. Βλέπετε ότι δεν έχει τόσο πολύ έντονη απόδοση κατευθείαν, οπότε σου δίνει τη δυνατότητα να το χτίσεις, χωρίς να γίνεις κλόουν. Να ξέρετε ότι πρώτα βάζετε το κραγιόν, αν είναι σε τέτοιες έντονες αποχρώσεις, και μετά το ρουζάκι, για να μπορέσετε να δείτε αν υπάρχει ισορροπία μεταξύ χιλιών και ζυγωματικών σύμφωνα με το ρούζ που έχετε εφαρμόσει. Γιατί μερικές φορές όταν βάζουμε ένα τόσο έντονο κραγιόν, το ρουζάκι αρχίζει και εξαφανίζεται, λέμε δεν φαίνεται τόσο πολύ το ρούζ. Πρώτα λοιπόν το κραγιόν το σκούρο ή οτιδήποτε κραγιόν έντονο βάζετε εκείνη την ώρα. Στην προκειμένη περίπτωση εδώ που έχουμε αυτό το κερασί, βλέπετε ότι σύμφωνα με το κραγιόν πάω και εγώ και πράττω αναλόγως στην εφαρμογή μου στο ρούζ. Δεν το παρακάνω για να μην γίνω και κλόν, γιατί μετά άμα βάλεις πάρα πολύ ρούζ, το φτιάχνεις βέβαια με το σφουγγαράκι που έχεις εφαρμόσει το foundation, αν πας από πάνω και το ταμπονάρεις, μπορείς να χαμηλώσεις την ένταση. Λοιπόν, βάλαμε και το ρουζάκι, βλέπετε ότι δεν φαίνεται έτσι όπως είναι στη συσκευασία τόσο πολύ σκούρο, χτίζεται όπως σας είπα, αυτό είναι καλό. Το πρώτο κραγιονάκι μας λοιπόν από ό,τι βλέπετε έχει στεγνώσει, έχει γίνει τελείως ματ, είναι πάρα πολύ σταθερό σαν κραγιόν, δεν το νιώθετε στα χείλη, είναι ελαφρύ. Απλά σας είπα ότι εμένα λίγο μου ξηραίνει τα χείλη. Αυτό λοιπόν είναι η πρώτη μας απόχρωση, η οποία είναι από τα Sephora ένα ωραίο κερασί χρώμα. Έχω φέρει εδώ φυσικά ένα διφασικό της Nivea, το οποίο είναι με λαδάκι, ροδόνερο κτλ. Γιατί δεν φεύγουν διαφορετικά αυτά τα lip stains, τα υγρά κραγιόν. Θέλει κάτι σε έλαιο για να μπορέσει να το διασπάσει και να φύγει γρήγορα. Το ξέρω ότι θα μετανιώσω μετά για αυτά τα swatches που θα κάνω σήμερα, γιατί θα τσούζουν σαν τρελά τα χείλη μου, αλλά δεν πειράζει, τι να κάνουμε. Θα το αφήσω λίγο, επειδή είναι διφασικό, βλέπετε κατευθείαν το έσπασε το λάδι το κραγιόν, το αφήνετε λίγο. Και μετά φεύγει φυσικά. Το συγκεκριμένο αφήνει και μία απόχρωση στα χείλη, φεύγει ωραία δηλαδή, αφήνει μία έτσι ροζ απόχρωση. Ωραία, βλέπετε ότι θα πάω τώρα με το σφουγγαράκι που έχω βάλει το foundation να αποχρωματίσω λίγο, γιατί ξέβαψα και λίγο τα περιθώρια των χιλιών. Δεν θέλω να μου επηρεάσει την επόμενη απόχρωση. Επίσης, θέλω να σας πω ότι όταν επιλέξετε να βάλετε στα χείλη σας μια σκούρα απόχρωση κραγιόν, καλό θα ήταν να κρατάτε τα μάτια σας, το μακιγιάζ των ματιών ήσυχο, σε ήσυχους τόνους. Σε καμία περίπτωση δεν θέλουμε ένα έντονο μαύρο σμόκι με ένα πάρα πολύ σκούρο κραγιόν. Εμένα μου αρέσει προσωπικά, δεν θα πω ότι δεν μου αρέσει το όλο look, αλλά θέλει λίγο και το ανάλογο styling. Δεν μπορείς δηλαδή να βγεις έτσι απλά με τόσο σκούρα χρώματα στο πρόσωπό σου. Θέλει και το ανάλογο styling. Παρ' όλα αυτά, ο κανόνας που ισχύει είναι έντονα τα χείλη, ήσυχα τα μάτια, έντονα μάτια, ήσυχα χείλη. Τι ωραία που το είπα, σαν πληματάκι. Έχω κάνει ένα πάρα πολύ απλό eye look με σβησμένο eyeliner, με αποχρώσεις του καφέ σε ψυχρούς τόνους,
για να μπορέσει να ταιριάξει με όλες τις αποχρώσεις. Θα προχωρήσω στο επόμενο, το οποίο είναι από τη Radiant, πάλι ένα υγρό lipstick. Είναι η απόχρωση 22. Είναι ένα φοβερό μπορντό το συγκεκριμένο, μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι τέλεια τα υγρά lipstick από τη Radiant και γενικά η Radiant μου αρέσει πάρα πολύ σαν εταιρεία. Αυτό βέβαια, εγώ δεν θα το βάλω τώρα με περίγραμμα, αλλά θα σας δείξω και μία πρόταση όπου μπορείτε να το συνδυάσετε. Έχω από την MUA ένα περίγραμμα χιλιών, το Survivor. Είναι ένα συγκεκριμένο χρώμα το οποίο ταιριάζει με τις Radiant. Είναι ένα σκούρο μπορντοροζ του κρασιού, ένα βουργουνδί θα πω. Να σας το δείξω και στο χέρι πώς φαίνεται. Τα μολυβάκια χιλιών από την MUA τα ξέρετε όλοι φυσικά πόσο τέλεια είναι και πόσο υπέροχα και βουτυρένια γράφουν πάνω στα χείλη. Εγώ λοιπόν δεν θα το εφαρμόσω τώρα το συγκεκριμένο με μολύβι γιατί θα μας πάρει ώρα εδώ πέρα. Θα σας δείξω και έναν τρόπο που μπορείτε να το βάλετε και χωρίς περίγραμμα όταν πρόκειται για τέτοιο υγρό lipstick. Φοβερή απόχρωση συγκεκριμένη, θα το αφήσω λίγο να στεγνώσει. Εν τω μεταξύ στην κάμερα δεν φαίνονται ακριβώς 100% οι αποχρώσεις όπως real life. Από κοντά φαίνεται ένα πολύ ωραίο ζεστό του κρασιού κόκκινο μπορντό. Στην κάμερα μου φαίνεται λίγο πιο ανοιχτό. Δεν ξέρω. Παρόλα αυτά είναι ένα υπέροχο κραγιόν αυτό συγκεκριμένο, μου αρέσει πάρα πολύ, συνδυάζεται πάρα πολύ ωραία, με το ρουζάκι που βάλαμε πριν συνδυάζεται και αυτό. Το ρουζάκι που βάλαμε πριν, να σας θυμίσω, είναι από τη MAC, το συγκεκριμένο από τη matte μορφή που έχει στα ρουζάκια και είναι το Sketch. Θα βάλω λίγο ακόμα γιατί θέλω λίγο να δώσω έτσι στο μάγουλο μία ζωή, πιστεύω ταιριάζει. Υπέροχο μπορντό, μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό, πάρα πολύ μ' αρέσει, είναι φοβερό. Όπως όλα τα υγρά lipstick από τη Radiant μ' αρέσουν, δηλαδή τώρα εγώ φανταστείτε δεν το νιώθω καθόλου στα χείλη μου. Καθόλου. Αυτό τώρα θα στεγνώσει και θα φαίνεται σαν βελούδι. Υπέροχο, υπέροχο, υπέροχο. Λοιπόν, και αυτό αφήνει ένα stain στα χείλη. Θα φύγω από τα υγρά κραγιόν και θα περάσω στα κραγιονάκια σε μορφή bullet και θα πάω πάλι στη MAC και θα σας δείξω ένα υπέροχο ψυχρό 90s καφέ, το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ. Στο χέρι φαίνεται έτσι. Είναι ένα υπέροχο καφέ, μου αρέσει πάρα πολύ. Αυτό μου αρέσει να το συνδυάζω και με λίγο πιο σκούρο μάτι, γιατί όχι. Και θα το εφαρμόσω με ένα περίγραμμα χιλιών. Το συγκεκριμένο είναι από John Stavru, το Brunette. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο περίγραμμα σε καφέ απόχρωση που ταιριάζει ιδανικά με το συγκεκριμένο. Άλλη εναλλακτική είναι το Strip Down από τη MAC, από την ίδια εταιρεία. Και θα πάω λίγο να το εφαρμόσω με το μολυβάκι. Το οποίο μπορείτε να βάλετε ένα πιο σκούρο περίγραμμα, όπως παραδείγματος χάρη της MUA το Obsession, το συγκεκριμένο, το γνωστό αυτό μολυβάκι χιλιών. Ταιριάζει πάρα πολύ ωραία και να το σβήσετε λίγο στα χείλη προς τα μέσα για να δημιουργηθεί αυτό το ombre effect. Τώρα αυτό το καφέ είναι ψυχρό και θα ήθελα λίγο στα μάγουλα
να σβήσω αυτή τη λίγο ροδαλή απόχρωση που άφησε το ρουζάκι της MAC το Sketch και θα χρησιμοποιήσω το άλλο ρουζάκι που σας έχω δείξει της MAC πάλι, που είναι το Film Noir, που καφετίζει λίγο περισσότερο. Θα το σβήσω λίγο με το σφουγγαράκι του foundation, δεν βάζω κάτι πάνω στο σφουγγάρι, δεν βάζω δηλαδή πάλι foundation. Το ρουζάκι είναι αυτό, είναι ένα πολύ σκούρο καφέ, το οποίο δεν φαίνεται έτσι σε καμία περίπτωση. Μία άλλη εναλλακτική που μπορείτε, αν δεν έχετε τέτοια απόχρωση ρούζ, είναι να χρησιμοποιήσετε το bronzer σας. Το bronzer το πιο σκούρο που έχετε όταν φοράτε το καλοκαίρι που είστε πιο μαυρισμένες. Το χέρι μου δεν ασκεί πάρα πολύ πίεση, ούτως ώστε για να μην αφήσει πάρα πολύ έντονη απόχρωση και χρωστική στο ζυγωματικό. Και αμέσως βλέπετε τι ωραία που δένει το κραγιόν αυτό το ψυχρό καφέ με το ρουζάκι. Και το μάτι να είναι λίγο πιο ελαφρύ. Και ταιριάζει φυσικά σε όλους τους χρωματικούς τόνους επιδερμίδας. Δηλαδή μπορεί να το βάλει μια κοπέλα η οποία είναι πάρα πολύ ανοιχτόχρωμη, ψυχρή στα χρώματά της, και μπορεί να το βάλει και μια κοπέλα η οποία είναι μεσαία προς σκούρα. Δείχνει πάρα πολύ ωραίο το συγκεκριμένο κραγιόν με το συγκεκριμένο ρουζάκι. Η απόχρωση του κραγιόν είναι το taupe και είναι αυτό. Για το επόμενο κραγιόν που θα μιλήσουμε δεν θα φύγουμε από τις αποχρώσεις του καφέ Bordeaux. Μάλλον, για να το πω πιο σωστά, θα προχωρήσουμε λίγο τώρα στις πιο κοκκινοπές αποχρώσεις με πιο μπλε υποτόνους και θα μιλήσουμε τώρα αμέσως για ένα κραγιόν πάλι από την MAC. Είναι το Rocker, η απόχρωση Rocker. Είναι αυτό, είναι ένα πολύ ωραίο Bordeaux καφέ που μου αρέσει πάρα πολύ το συγκεκριμένο. Μπορντό μπορείς να το πεις, όχι καφέ, μπορείς να το πεις Μπορντό. Έχω βάλει εδώ στο χέρι μου από κάτω το Survivor από την MUA, το περίγραμμα χιλιών, και έχω βάλει και το Raspberry που είναι ακριβώς από πάνω. Θεωρώ ότι ταιριάζει πιο πολύ αυτό, βέβαια θα μου ρίξει λίγο τον τόνο, θα μου τον κάνει λίγο πιο σκούρο. Θα βάλω το Survivor. Το καλό είναι ότι αυτό το διφασικό μισελέρ νεράκι από την Nivea έχει έλαιο μέσα και οπότε τα χείλια μου ακόμα δεν τα νιώθω πάρα πολύ ξερά. Υπέροχη, μ' αρέσει πάρα πολύ. Μην δίνετε σημασία όπως τα βάζω, έτσι. Για να δούμε τις υποχρώσεις. Λοιπόν, είναι ένα κραγιόν με σατινέ τελείωμα, δεν είναι ματ, το οποίο δίνει αυτή τη λάμψη, την ανεπαίσθητη στα χείλη. Φυσικά τα ξέρετε όλοι τα κραγιόν της MAC, τι υπέροχα και με πόση φοβερή απόδοση γράφουν πάνω στα χείλη. Τώρα η συγκεκριμένη απόχρωση είναι μια τέλεια απόχρωση σκούρα, χειμωνιάτικη, ωραία, ζεστή. Ταιριάζει πάρα πολύ με τα ρουζάκια που σας έδειξα πριν, και το μοβ σκούρο αλλά και το καφέ. Δηλαδή μπορείς να το βάλεις λίγο και με αυτό, μπορείς να το βάλεις και με αυτό. Δεν θα ήθελα σε καμία περίπτωση να εφαρμόσετε κάποιο από αυτά τα κραγιόν σκούρες αποχρώσεις με μία απόχρωση ρούζ τέτοια. Δηλαδή δεν θα φαίνεται καθόλου ωραίο και πιστέψτε με, θα σας φανεί παράτερο το κραγιόν από κάτω και θα πείτε τι χάλια κραγιόν είναι αυτό που φοράω, ενώ δεν φταίει το κραγιόν, φταίει το ρούζ. Γι' αυτό ιδιαίτερη προσοχή στα ρουζάκια που θα συνδυάζετε με τα κραγιόν σας, τα σκούρα. Αν δεν έχετε αυτές τις αποχρώσεις, σκούρο καφέ, σκούρο μπορντό, σκοτωμένο ροζ κτλ, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το bronzer σας. Το οποίο να είναι ψυχρό βέβαια, έτσι, να μην πορτοκαλίζει πάρα πολύ, ούτε να είναι στις αποχρώσεις της τερακότας. Αυτό είναι ένα υπέροχο κραγιόν, οπότε το Rocker από τη MAC έχει αυτή την απόχρωση. Στο επόμενο που θα προχωρήσω είναι ένα κεραμιδί σκούρο, το οποίο φαίνεται πορτοκαλί για κάποιο λόγο στην κάμερα, δεν ξέρω γιατί. Θα σας δείξω και πώς φαίνεται στο χέρι μου. Το συγκεκριμένο είναι από Dior, νομίζω είναι ο αριθμός 720. Είναι από τη MAT σειρά. Είναι ένα κεραμιδοκαφέ.
Εδώ βέβαια στην κάμερα φαίνεται πορτοκαλί, από κοντά όμως δεν έχει καμία σχέση με αυτό που φαίνεται. Το συγκεκριμένο θα το εφαρμόσω χωρίς περίγραμμα, αλλά μπορείτε να το εφαρμόσετε με ένα ωραίο καφέ περίγραμμα, όπως είναι αυτό που δείξαμε πριν από John Stavro, το Brunette. Όπως επίσης μπορείτε να το εφαρμόσετε και με το Obsession από MUA. Θα σας το δείξω και δίπλα-δίπλα, τουλάχιστον αυτά που έχω εγώ εδώ. Για να το κατεβάσετε λίγο μπορείτε να το βάλετε με ένα καφέ περίγραμμα. Και το Raspberry θα πήγαινε βέβαια. Ο λόγος που το κάνω αυτό είναι για να σας δείξω ότι αν βάλετε αυτό το περίγραμμα το Raspberry θα το κάνει λίγο με πιο μπλε υποτόνους, και αν βάλετε το Brunette από John Stavro θα το κάνει λίγο πιο καφετή. Σε αυτή την περίπτωση εγώ δεν θα εφαρμόσω κάποιο περίγραμμα αυτή τη στιγμή. Θα σας το δείξω έτσι στα χείλη. Τέλεια τα κραγιονάκια αυτά από Dior. Έχουν εξαιρετική εφαρμογή πάνω στα χείλη. Είναι από αυτή τη σειρά, δεν ξέρω πώς λέγεται τώρα η σειρά, Semi Matte, Matte Σκέτο, θα σας γελάσω μην πω κανιά μπουρδα, με τη μαύρη συσκευασία αυτή που είναι μπροστά το λογοτυπάκι. Φοβερό κεραμιδί θα το πω, υπέροχη και αυτή η απόχρωση, να τη δείτε κιόλας δίπλα-δίπλα. Είναι από Dior το νούμερο 720. Θα κλείσω αυτό το βίντεο με αυτό το υπέροχο σκούρο μοβ μπορντό, το οποίο έχει μια υπέροχη υφή στα χείλη. Είναι από τις Smashbox, το συγκεκριμένο από τα Legendary Matte Lipstick στην απόχρωση Femme Fatale. Φαίνεται έτσι, στο χέρι μου γράφει κάπως έτσι. Στην κάμερα φαίνεται διαφορετικά, μπορώ να το εφαρμόσω πιο προσεκτικά διότι θα κλείσουμε το βίντεο με αυτό το κραγιονάκι. Το έβαλα με το περίγραμμα από την MUA, το Survivor, το συγκεκριμένο, για να δείτε τι ωραίο που είναι, και έβαλα από πάνω το ρουζάκι από τη MAC που είδαμε πριν, το Sketch. Ιδανικός συνδυασμός. Είναι ένα κραγιόν, μια απόχρωση η οποία είναι φοβερή, δηλαδή φανταστείτε τη με ένα μαύρο ζιβάκο, με ένα μαύρο παντελόνι και αυτό το make-up look και τίποτα άλλο. Και το μάτι πάρα πολύ ελαφρύ, ένα eyeliner ψηλούλι, λίγο μάσκαρα και τελείωσε. Το σηκώνει το ρούζ, το σκούρο, το κραγιόν. Αν με ρωτάτε, το σηκώνει και πάρα πολύ μάλιστα, διότι τα σκούρα κραγιόν έχουν την ιδιότητα λίγο να μας ξεπλένουν το πρόσωπο, να φαινόμαστε λίγο πιο χλωμοί. Οπότε θα κλείσω αυτό το βίντεο με το τελευταίο μου κραγιόν που σας έδειξα σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να σας έδωσα κάποιες ιδέες. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα μεγάλο like αν σας άρεσε το βίντεο, μία εγγραφή στο κανάλι για να προσπαθήσουμε λίγο να μεγαλώσει αυτή η παρέα που σιγά σιγά μαζευόμαστε όλο και περισσότεροι. Μέχρι την επόμενη φορά, φιλάκια πολλά!